χιονάνθρωπος που δεν ήθελε να λιώσει. Μια φορά και έναν καιρό, στην κορυφή ενός υψηλού χιονισμένου βουνού ζούσε ένας χιονάνθρωπος. Για μάτια είχε 2 κουκουλάρια, για μύτη ένα βελανίδι. Τα χέρια του ήταν 2 ξερά κλαδιά από πεύκο. Το στόμα του, μια φούντα θυμαριού, το είχε χάσει. Ήταν χειμώνας, έκανε κρύο πάνω στο βουνό και ένας τέτοιος καιρός άρεσε πολύ στον χιονάνθρωπο. Τον πληροφόρησε πως σε λίγο θα τελείωνε ο χειμώνας. Θα ερχόταν η άνοιξη με τον ήλιο της και το χιόνι θα έλειωνε. «Πού να πάω για να σωθώ?» ρώτησε ο χιονάνθρωπος τον αετό. Αυτός άπλωσε τη φτερούγα του και του έδειξε κατά τον βορειά. Βρήκε ο χιονάνθρωπος ένα ζευγάρι παλιά ψυχασμένα πέδιλα του σκι, τα φόρεσε και κίνησε προς τα εκεί που του έδειξε ο αετός. «Καθίστε κάτω». Έφτασε σε μια πολιτεία. Τον είδαν τα παιδιά που έπαιζαν στην πλατεία και τον πήραν μαζί τους. «Δες τα μάτια του», φώναξε η Κατερίνα. «Τι αστεία χέρια που έχει», γέλασε ο Στέφανος και ο Κωστής του κόλλησε ένα καπάκι για στόμα. Διασκέδαζε με τα καμώματα των παιδιών, μα δεν ξεχνούσε πως έπρεπε να συνεχίσει το ταξίδι του. Σαν νύχτωσε λοιπόν και άδειασε η πλατεία, πήρε πάλι τους δρόμους. «Από εδώ πάνε για το βοριά?» ρώτησε ένα λεωφορείο. «Πήγαινε στο λιμάνι και τα καράβια θα σου πούνε», του απάντησε το λεωφορείο. Ο χιονάνθρωπος έψαξε για το λιμάνι, το βρήκε, είδε τα αραγμένα καράβια και τα ρώτησε αν ξέρουν πώς πάνε στα βορεινά. «Θα σε πηγαίναμε εμείς, μα έχει τρικυμία αυτές τις μέρες και δεν σαλπάρουμε», τον απογοήτευσαν τα καράβια. «Και τώρα τι θα κάνω?» δάκρυσε ο χιονάνθρωπος και έκανε μια γκριμάτσα και ξεκόλλησε το καπάκι και έμεινε ξανά χωρίς στόμα.
είδε έτσι λυπημένο μια βαρκούλα. Παναγίτσα τη λέγανε. «Άντε, να σε πάω εγώ», του είπε. Και ο χιονάνθρωπος καταχάρηκε, δουλεύτηκε κάτω στην πλώρη και ανοίχτηκαν στον πέλαγο. Σε λίγο ο καιρός χάλασε, η φουρτούνα ήταν δυνατή. Μα κάτι θεόρα τα κύματα χτυπάγανε τη βάρκα και έντριζαν τα γέρικα ξύλα. Κράτς, ράγισε το σκαρί, μπήκαν νερά. Η Παναγίτσα βρέθηκε στο βυθό ο χιονάνθρωπος. Τον είδαν τα ψάρια. Τα μικρά τρόμαξαν. Τα πιο μεγάλα ξαφνιάστηκαν. Ήταν κι ένας καρχαρίας που έμειξε και κόβει ένα κομμάτι από την κοιλιά του χιονάνθρωπου. Μα ήταν παγωμένη η πουκιά και του πόνεσαν οι αμυγδαλές και του έβαλε στα πόδια ο καρχαρίας. Ο χιονάνθρωπος κοιτούσε γύρω με τα δυο κοκκουνερομάτια του. Κοιτούσε και χάζευε τα ψάρια, τα φύκια, τα όσπακα και τα κοχύλια. Μετά άρχισε να λιώνει. «Βοήθεια!» φώναξε, αλλά δεν υπήρχε κανείς στο βυθό που θα μπορούσε να τον σώσει. Έλειωσε λοιπόν και έγινε νερό. Ένα αυλάκι παγωμένο που κάποτε ήταν χιονάνθρωπος. Πέρασαν πολλές μέρες, πέρασαν μήνες και το νερό αυτό που κάποτε ήταν χιονάνθρωπος βρέθηκε σε μια άλλη παραλία. Το έριξαν τα κύματα στα βράχια, κύλησε σε μια λακκούβα και έμεινε